Πήγε να μου πέσει το κινητό. Γεια σας παιδιά, Hellbull εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα ξεκινήσουμε με το Q&A βίντεο. Θα ήθελα να πω πρώτα ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας. Έχω γύρω στους 29 subscribers. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Ωραία, και ξεκινάμε με το Q&A. Ωραία, Κώστας Μάγκας, πόσο χρονών είσαι και πότε θα κάνεις live? Είμαι 11 χρονών, φίλε μου. Live δεν ξέρω πότε θα κάνω, ίσως να κάνω, ίσως και να μην κάνω. Ανάλογα πώς θα πάει. Οκ, αυτό. Μικρό Σπυρίγκ Μπασαγανάκη, πότε θα κάνεις βίντεο με facecam? Βίντεο με facecam δεν θα κάνω ποτέ. Δεν μου αρέσει να έχω τη φάτσα μου πάνω στη γωνία, ρε φίλε, δεν είναι ωραίο. Δεν ξέρω για τους άλλους τι πιστεύετε. Άμα ξέρεις, σας αρέσει και τέτοια, πείτε μου να κάνω. Γιώργος Σέρ, είσαι βλάκης, ξέρω να σε γαμίσω. Άρα, όταν είδα αυτό το σχόλιο μου, ερχόταν να έρθω σπίτι σου και να πω στη μάνα σου να βγούμε κανένα ραντεβού, αλλά σε λυπήθηκα. Μη μείνεις ορφανό. Τέλος πάντων. Ωραία, Red Monster. Άμα έχεις να διαλέξεις ανάμεσα σε 1 δισεκατομμύριο ευρώ και στη ζωή της μάνας, ποια θα διάλεγες? Λοιπόν, πολύ εύκολη ερώτηση, 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Όχι, εντάξει. Τη ζωή της μάνας μου, γιατί όσοι ξέρετε και με έχετε γνωρίσει από κοντά, έχουμε ήδη 1 δισεκατομμύριο ευρώ, δεν χρειαζόμαστε λεφτά εμείς. Ας πούμε, ζούμε σε ένα οχτάρι με 16 μπάνια, 3 πισίνες και ένα κήπο 1000 τετραγωνικών μέτρων. Εγώ είμαι αυτός που έφτιαξε το Facebook, όσοι αναρωτιέστε, ξέρετε. Ποιος άλλος θα το φτιάχνε? Αυτός που, ξέρετε, βγαίνει και λένε ότι αγόρασε 10 γειτονικά σπίτια, πόσα αγόρασε, τέλος πάντων, για να μην βλέπουν τι κάνει. Είναι ο πατέρας μου, τέλος πάντων. Ναι, και τώρα έχουμε 4 σπίτια έτσι. Και αυτό. Ας πούμε, εγώ είμαι τόσο πλούσιος που τώρα άμα θέλω, θα... Πείτε μου που μένετε να έρθω να σας αγοράσω το σπίτι, να σας δώσω λεφτά. Πείτε μου. Όχι, εντάξει. Αυτό είχα να πω. Αυτό τέλος πάντων. Το βίντεο. Σιγά και το βίντεο, τέλος πάντων. Το Q&A τέλος πάντων. Ερωτήσεις και απαντήσεις. Αυτό. Λοιπόν, ερωτήσεις και απαντήσεις. Το ξέρω ότι τόση ώρα μιλάω σε ένα κινητό. Κανείς δεν με ακούει. Θέλω κι εγώ έναν φίλο. Όχι, εντάξει, έλα. Τα λέμε. Κάτι μου λέει